Αλλά αυτό φαίνεται να έκαναν και οι συγγραφείς των μεταγενέστερων χαμένων κειμένων. Προσπάθησαν να εξηγήσουν τη βίβλο. Έδωσαν πρόσωπο στον Ιησού ως παιδί, ακόμα και κακομαθημένο, για να γεμίσουν τα κενά που υπάρχουν στη βίβλο. Απεικονίζοντας έναν άλλο Ιησού, οι γνωστικιστές και άλλοι συγγραφείς του 2ου και του 3ου αιώνα προσπάθησαν να τον προσεγγίσουν με το δικό τους τρόπο. The fact is to understand that there were a wide variety of people who are trying to attain to truth or truths, and that they all are people of goodwill who are writing texts and exploring possibilities may allow us to be much more accepting of the fact that such texts are all to be read with interest and with value. Κι αν όντως μάθουμε χρήσιμα πράγματα από αυτές τις ιστορίες, ίσως απλά η χριστιανική πίστη πάντα να εγείρει αντιθέσεις και να προκαλεί πάθη. If we recognize that from the very beginning Christianity was remarkably diverse, if nothing else, that should make us tolerant of diversity rather than intolerant. Δεν είναι εύκολο να κατανοήσουμε τα όσα διδάσκουν αυτά τα κείμενα. I think the average person has no other choice but to do some study, take some classes, read some good books, speak to people that know what they're talking about. But, you know, that's easy to say and hard to do. Η επεξήγηση των ιστοριών των χαμένων κειμένων μπορεί να είναι ζήτημα γνώσης και πίστης. Ένα πράγμα όμως είναι ξεκάθαρο. Οι συγγραφείς των χαμένων κειμένων είχαν σκοπό να εκθέσουν τη δική τους εκδοχή σχετικά με τη ζωή του Ιησού. Όσοι τα διαβάζουν συνεχίζουν να μπερδεύονται, αλλά τους συναρπάζουν οι ιστορίες τους. Με τον τρόπο τους, τα κείμενα αυτά ακόμα προκαλούν ερωτήματα σε βασικές μάλιστα αρχές της χριστιανοσύνης, όπως άλλωστε και έκαναν αιώνες πριν. Αφήγηση Κώστας Σιδηρόπουλος.